Πάμε να δούμε μπουρμπαγκάς τι μας δίνει η BMW 116. Κορίτσια και αγόρια, θέλω να σας πω ότι μπουρμπαγκάς είναι μεγάλο ρε φίλε. Λοιπόν, μετράμε σε φάρδος, είναι 100, δεν βλέπω καλά, 115 πόντους σε φάρδος. Εκεί που ακουμπάμε πλάτη, τι είπες τώρα ρε φίλε, βάλε ό,τι θέλεις τώρα εδώ. Και στα έτσι είναι 72 πόντους. 1, 2, 3 βαλιτσάλες, βάζετε μια χαρούλα Αλεξίου. Το κάθισμα πέφτει, να μετρήσουμε από το κάθισμα 1002 πράγματα θα βάλεις μέσα, να μετρήσουμε από εκεί πόσο είναι. Λοιπόν, 140 πόντους. Εντάξει ρε φιλαράκο, 140 πόντους, δεν σου δίνει και BMW να φορτώνεις τώρα πατάτες εδώ. Λοιπόν, πάμε να καθίσουμε λίγο πίσω, να δούμε τι χώρο έχει. Λίγο, καλά είναι αυτό το κόψιμο, κοίτα πόσο κόψιμο πάει για να μπαίνεις μέσα. Αλλά εδώ θέλω να το δείξεις, εδώ είναι πολύ μικρό, κοίτα αυτό, είναι πολύ μικρό, λίγο θα είναι ένα θέμα να μπαίνεις μέσα. Λοιπόν, μπαίνω τώρα εγώ μέσα, πάμε, εδώ θα κάνεις σαν John Travolta, ξέρεις, να μπεις μέσα, λίγο έτσι, μπήκα. Λοιπόν, παιδιά, εντάξει, τώρα τι να σας πω, δεν θα γουστάρεις και πολύ να πας ταξίδι πολλές ώρες, αλλά θα αντέξεις κιόλας. Υπάρχει αυτή την καρέκλα τώρα, μπορείς λίγο να το πας μπροστά ή να καθίσεις άνετα. Το καλό ξέρεις τι είναι, πίσω όταν κάθεσαι πέφτεις, το κολαράκι πάει κάτω και πέφτεις κάτω και οπότε έχεις χώρο εδώ. Επίσης εδώ γέφυρα είναι λίγο πολύ ψηλά, για 3 άτομα θα είναι λίγο ταλαιπωρία. Για 2 άτομα εγώ πιστεύω ότι θα πας πάρα πολύ καλά. Εντάξει, θα αντέξεις ένα ταξιδάκι θα κάνεις. Δεν μιλάμε τώρα να πας να γυρίσεις όλο τον κόσμο. Θα πας από εδώ μέχρι Αθήνα, θα αντέξεις 300 χιλιόμετρα. Και πάνω στο κεφάλι μου φιλαρέκο είναι 6 πόντους. Εδώ στα πόδια σου λέω εγώ, κοίτα εδώ εξύπνα, δεις το πλαστικό πίσω είναι κομμένο, μέσα έχει ένα βαθούλα για να μην σε ενοχλεί εδώ που γυρνά τα πόδια. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, τα πλαστικά ρε φιλαράκο, κοίτα, αυτό λέω ρε γαμέτο ρε φίλε. Γερμανία που σου δίνει ποιότητα, κοίτα πόσο μαλακό είναι ρε φίλε. Επίσης το πανί αυτό είναι 16 χρονών και ακόμα κοίτα τι καλά κρατάει το πανί. Αυτό είναι πλαστικό εννοείται. Αυτό εδώ γκρίλο έτσι θα πω, δεν ξέρω αλλιώς πως λέγεται. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε κινητήρα παιδιά. Πάμε να δούμε κινητήρα. Κινητήρα. Εδώ κινητήρα είναι 1600 με 115 άλογα. Παιδιά, να πω εδώ κοίταξε μπουκάλες, εδώ μπουκάλες, κοίταξε εδώ. Honda, Toyota, Nissan, εσύ μαζί, κοιτάξτε μάθε κανένα πράγμα εδώ, να μάθετε κανένα πράγμα εδώ, κοιτάξτε εδώ, κόσμος τη βάζει εδώ. Λοιπόν, το κινητήρα αυτό είναι 1600, 116 άλογα. Λίγο, να πάω λίγο έτσι, λίγο όχι να παίξω έξυπνος, αλλά δεν μπορώ και να πω αλλιώς. 70% άντρες φοβούνται να πάνε να πλησιάζουν γυναίκες. Γι' αυτό εγώ πάντα σε κλείνω αυτοκίνητο με γυναίκα. Το BMW όταν βλέπουν, είτε Mercedes, όχι και όχι. Αυτό άμα θα χαλάσει ρε φίλε, τι θα πει άμα θα χαλάσει, δηλαδή άμα θα πάρεις άλλο αυτοκίνητο, δεν θα χαλάσει, όλα θα χαλάσει. Θέλει προσοχή φίλε, σκίστο, κάνε βοητήτσα σου, πήγαινε σε πλυντήριο, βάλε 50 λεπτά εκεί, πλύντο, πάρε αέρα, σκόνησε λίγο κινητήρα, κοίταξε λάδι και το αυτοκίνητο δεν παθαίνει τίποτα. Και το συγκεκριμένο κινητήρα παιδιά δεν παθαίνει τίποτα, μπορείτε να πάτε και να δείτε στο ίντερνετ, να διαβάσετε και το συγκεκριμένο αυτοκίνητο βγάζει πολλές κινητήρες. Τι να σας πω, έχει και 2.000 κινητήρα με 190 άλογα, έχει και με 200 κάτι με άλογα, έχει πολλές κινητήρες. Συγκεκριμένο είναι στην Ευρώπη πιο έτσι που πουλάνε, είναι το συγκεκριμένο κινητήρα 1600 με 115 άλογα. Λοιπόν, τι ήθελα άλλο να πω, αγόρια,
Μη φοβάστε τον BMW. Άκου τι σας λέω. Το BMW, ρε φιλαράκο, είναι ένα αυτοκίνητο που σου δίνει drive που δεν υπάρχει παλάνη στο πλανήτη να σου δίνει αυτό το drive. Τώρα κάποιος έξυπνος θα βγει Ferrari, Lamborghini, φίλε, είναι άλλο φυσιολογία αυτό. Όταν, φυσιολογία είναι αυτό άλλο, όταν θα πάρεις BMW και θα πάρεις μια βολτίτσα, θα με καταλάβεις τι λέω. Τώρα θα πάμε βολτίτσα μαζί να δούμε πώς περπατάει. Πάμε.